ακολουθήσει. Ροντινέη σημαδεύει τον Λουίς Πάλμα, κατεβάζει αυτός με το δεξί. Θα κάνει το σουτ με φάλτσο, 4-0 Λουίς Πάλμα. Ο Ολυμπιακός συνεχίζει όπως σταμάτησε στο πρώτο ημίχρονο, αυτή τη φορά πετυχαίνοντας γκολ με τον Λουίς Πάλμα. Το πρώτο του με την φανέλα των ερυθρόλευκων. 4-0, πανηγυρίζει ο Ροντινέη μετά από αυτό το γκολ με πολύ φάλτσο εκτελεσμένο με το δεξί από τον Λουίς Πάλμα. Ένας παίκτες ΣΑΕΚ έχουν πάει στον Φέλιξ Μπρικ και προφανώς διαμαρτύρονται για κάτι άλλο. Σκεπτικός, προβληματισμένος ο Ματίας Αλμέιδα, ενώ βλέπετε τον Ροντινέη που αγκαλιάζει τον σκόρερ. Σε αυτόν μετέφερε την μπάλα νωρίτερα μετά την αντεπίθεση. Ο Πάλμα σημάδεψε την αριστερή γωνία της εστίας του Στρακώσα και η μπάλα κατέληξε στα δίχτυα από το φαλσάριστο δεξί σουτ του Λουίς Πάλμα. Και από άλλη οπτική γωνία που σημαδεύει ο Πάλμα, η μπάλα βρίσκει στο εσωτερικό μέρος του αριστερού δοκαριού. 4-0.